Στην υπόθεση της 15χρονης Ιωάννας Σκορδί, εκταφή του νεκρού παιδιού εξετάζουν οι αρμόδιοι για να μπορέσουν να προχωρήσουν σε εξειδικευμένες εξετάσεις. Την ίδια ώρα, οι διαμαρτυρίες γονέων για τη διαθεσιμότητα των δύο γιατρών του Μακάριου συνεχίζονται. Νέα τροπή παίρνουν οι έρευνες της αστυνομίας σε σχέση με τον θάνατο της 15χρονης Ιωάννα Σκορδί. Η αστυνομία, μέσω επιστολής προς τη Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας, ζητά να εξεταστεί το ενδεχόμενο εκταφής της σωρού ώστε να διενεργηθεί νεκροτομή. Η επιστολή που έγινε αφορά την ιατροδικαστική υπηρεσία κατά πόσο θα πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτό το βήμα, ώστε να υπάρχουν τα δεδομένα που θα πρέπει να χρειαστούν ώστε να γίνει περαιτέρω διερεύνηση. Μάλιστα, στην επιστολή ζητούν όπως δοθούν οδηγίες στην προϊσταμένη της ιατροδικαστικής υπηρεσίας, η οποία θα ενημερώσει τους ανακριτές της υπόθεσης κατά πόσον υπό τις περιστάσεις επιβάλλεται να γίνει εκταφή και νεκροτομή επί της σωρού. Πληροφορίες αναφέρουν ότι το Υπουργείο Υγείας έχει ήδη απαντήσει θετικά στην αστυνομία. Θα ακολουθηθούν οι νομισμένες διαδικασίες. Την ώρα που το ανακριτικό έργο βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη. Ήδη έχουν ληφθεί κάποιες καταθέσεις και συνεχίζεται η λήψη καταθέσεων σε μια προσπάθεια να ολοκληρωθούν οι εξετάσεις. Φυσικά παραμένουν και άλλα θέματα τα οποία θα πρέπει να διερευνηθούν ώστε να καταλήξουμε στο κατά πόσο προκύψουν οποιαδήποτε ποινικά δικήματα για οποιοδήποτε πρόσωπο. Στο μεταξύ, νωρίς το απόγευμα, η ομάδα στήριξης των δύο ιατρών που τέθηκαν σε διαθεσιμότητα προχώρησαν σε εκδήλωση διαμαρτυρίας έξω από το Υπουργείο Υγείας. Ανάμεσά τους και γονείς μεταμοσχευμένων παιδιών και παιδιών με νεφροπάθειες, οι οποίοι προηγουμένως είχαν συνάντηση με τον Υπουργό Υγείας. Τα παιδιά μας έμειναν εκτεθειμένα. Τους δώσαμε να καταλάβουν ότι έχουμε να κάνουμε δαμέ με μοσχεύματα, με ζωές των οποίων. Η επιβίωση του κρέμεται από μια κλωστή, ότι είναι πάρα πολύ σοβαρά θέματα. Ήδη, παιδονεφρολόγος από το Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας βρίσκεται στο Μακάριο Νοσοκομείο. Την Κυριακή αναμένεται η άφιξη γιατρού παιδονεφρολόγου από την Ελλάδα και ακόμα μία γιατρός από την Ελλάδα θα συνδράμει για την εξυπηρέτηση των ασθενών στο Μακάριο Νοσοκομείο. Υπενθυμίζεται πως οι δύο ιατροί έχουν τεθεί σε διαθεσιμότητα για 3 μήνες.